Μάκη, τι κάνεις εκεί? Τίποτα, κάτι έψαχνα. Τι λάθος έκανε ο Μάκης? Α. Δεν τραγούδισε ωραία. Β. Δεν φορούσε ζώνη ασφαλείας. Γ. Δεν έβαλε ζώνη ασφαλείας στο σκύλο. Πάντως τραγούδισα ωραία. Ας ξεκινήσουμε με τα αυτονόητα. Είναι εγκληματικό να καταφεύγουμε σε τέτοια τρίκ. Πάντοτε πριν ξεκινήσουμε φοράμε σωστά τη ζώνη, Μάκη μου. Πώς αλλιώς. Και αν μεταφέρουμε κατοικίδιο, φροντίζουμε και για τη δική του ασφάλεια με αυτό το ειδικό αξεσουάρ που η μία άκρη του πιάνει επάνω στο γυλαίκο που φοράει ήδη το ζώο και η άλλη άκρη μπαίνει στη ζώνη ασφαλείας. Τόσο απλά. Η οδική ασφάλεια είναι υπόθεση όλων μας. Μπες και δες τα βίντεο.